στη καμάδη σε μια φυγιά αμαλακή με λίγος ασχημάδι. Κι όποιος του πόθου εδούλεψε είσαι καιρό κι ανένα, ας έρθει για να βουκαστεί ότι είναι εδώ γραμμένα. Φορεσιά του νου του καβαλάρη, αντριωμένος δυνατός, κι στάρματα τεχνίτης, και έγινε και αναστρέφηκεν εις το νησί της Κρήτης.
χρυσούν τις άλπικες. Είδαμε το σημάδι, οι καβαλάροι δυο και δυο να τρέξουν στην ομάδα. Όρεξε με ένα μόνο, όλους οι λογισμοί μου, μάγραν οδόν επιάστασή, δεν είναι πιο δική μου. Ήταν φαρμακεμένη και σαϊτιά μες στην καρδιά της νένας της εμβαίνει. Και δεν σκολάζει να μιλεί, δεν πάβει να διατάσει και τσαρετούσα στα στραβά, εγύρευγε να σιάσει. Η Νένα βέβαια, η οποία δεν ακούει, δεν έχει αυτιά για τίποτα άλλο παρά και αυτό που σκέφτεται. Η Νένα τσίνα τη φορεί και έτσι αποδομένη, φοβώντας τα περισσότερα το διάταμα σωπαίνει. Κούσκωση μεγαλύτερη δεν θέλει να τη δώσει, γιατί εφοβήθηκε πολλά ο νους τζι, μη σηκώσει. Πολλά στα νιώρο τζι εσύγκλινε και θεημάτεψε τζι να του μιλήσει από μακρά, τόπον και ξάιδο κι έτσι, λογιάζοντας πως ο καιρός να την εκατατάξει, να καλουδεί το σφάλμα τζι και ο λογισμός να αλλάξει. Τούτος ο τόπος ήτονες του κατογιού το πλάγι κι θέλησε ο ρωτόκριτος μεσάνυχτα να πάγει. Ευράδιασε, σκοτίνιασε, κοιμούνται στο παλάτι και με έβνια ήτο η αρετή και λογισμούς γεμάτη. Πώς να μιλήσει ήταν να πει στην πέδα όπου την κρίνει. Ξετρουμισμένη ευρίσκεται πολλά την ώρα εκείνη. Υπεθυμιά μου επληθύνε. Τα μάτια δεν τούσα και φαίνεται τζιτάκουσε πως τζι ξανά μιλούσα. Λόγιασε, ξαναλόγιασε, δετά και ξανά δετά. Τα τσίπενο ρωτόκριτος ποτέ. Πολλά πεθύμα η αρετή, η μέρα να βραδιάσει και να έρθει η νύχτα να τσιβρεί, το γάμο να συμβάσει. Εδέ έτσι και ο ρωτόκριτος πληθαίνει η πεθυμιά του να τσιμιλήσει, να τσιπεί για τα ξορίσματά του. Με τη βουλή της αρετής ακόμα δεν κατέχει, πολλά φοβάται. Τους αντριωμένους και έτσι δυο εκεί που πολεμούσει, φόβουνται, τρέμουν, δέρνονται, κλαίγουν κι αναδακρυώνουν, βλέποντας πως λαβώνονται κι αλίπητα πληγώνουν. Σαν περιστέρες οδεύουν η θάλασσα και δε. Εδάμαθες την αφορμή
κίδες το ζήτημά σου. Η τάτονα που με έφερε στα μέρη τα δικά σου. Κι αρέγεσαι να με θωρείς πάντα στη συντροφιά σου και να με κάνεις τέκνο σου να σώνεσαι στη κρυά σου. Σαν κύρις και σαν μάνα μου, στόπο σκοτεινιασμένο θέλου μου δώσει την ευχήν, ασκές αποθαμένο. Κι ψή μου, να'ν χεράμενη, πασίχαρη στον Άδη. Πάρω για άντρα μου, η βαλαδά στο νου μου, κι ας πέψει να'ρθει συντροφιά και τα ακριβά μου ρούχα που πάντα για ξεφάντωσες και για τις σκόλες μου χα. Μόνον εκείνον σκέφτεται και άλλο υποφέρει, όμως ο ερωτοκριτός είναι σε ξένα μέρη. Μασάνε πιάσε το νερό, το πρόσωπό του πλύνει. Τα παρθινά εφανέρωσε και ορόκλητος εγίνει. Και τραγούδισε να τον ακόμα.
Ήρθαμε για το φεστιβάλ από το νησί της Ρόδου. Ενσαρκωτές παράστασης μία αναξιολόγου. Στα χρόνια του Μεσαίωνα, που οι πότες τα ορίζαν και οι σταυροφόροι τους Ρωμιούς πολύ τους εζορίζαν, τη Ρόδο διαφεντεύανε οι πότες σπιταλιέροι, που όμως δεν παντρεύονταν γιατί ήταν καλογέροι. Και εμείς βρισκόμαστε εδώ πολλά πολλά χρόνια αργότερα στο πλαίσιο του Αναγεννησιακού Φεστιβάλ του Ρεθύμνου, του 27ου Αναγεννησιακού Φεστιβάλ, για να ξαναζήσουμε, να ξαναθυμηθούμε τον Ερωτόκριτο μέσα σε αυτό το χώρο σύμβολο της πόλης. Στον Άδη, κι ήταν ο χάρος η λαλιά, η αντιλαλιά όλο αίμα, που αναδακρυώσα η βασιλή και τα φουσάτα ετρέμα. Παραποτέ ο Ρωτόκριτος τη δύναμη μαζώνει, του αρίστου δίδει κοπανιά, για πάντα τον εσώνει. Με του καιρού τα ράγματα πάνω παγιμό δεν έχουν, μα στο καλό και στο κακό.